Επωφελούμε από μια στιγμιαία απουσία του φίλου μου του Μίμη του Πλέσσα για να μπω λίγο στα χωράφια του. Και το κάνω αυτό επειδή είδα να μπαίνουν καλεσμένοι στο καφενείο μας απόψε ο Στράτος Διονυσίου μαζί με το γιο του, τον Άγγελο το Διονυσίου. Για μένα είναι ένα ξεχωριστό γεγονός το ότι ο γιος συνεχίζει την καριέρα του πατέρα. Αυτό είναι κάτι που συμβαίνει σπάνια και όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Και ακόμα πιο σπάνια να συνεχίζει άξια και επιτυχημένα μια ήδη σπουδαία καριέρα του πατέρα. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να ρωτήσω, Άγγελε, αν δεν ήταν ο πατέρας σου ο Στράτος ο Διονυσίου, θα γινόσουν τραγουδιστής? Δεν ξέρω, δεν νομίζω, δεν ξέρω. Επηρέασε το γεγονός, επηρέασε. Ναι, γιατί μεγάλωσα μέσα στο τραγούδι. Όλα τα χρόνια άκουγα συνέχεια τραγούδια. Βέβαια, οι φιλοδοξίες, ας πούμε, του πατέρα μου και της μητέρας μου δεν ήταν να γίνω τραγουδιστής. Ήταν να σπουδάσω, να γίνω Περισσεύει. Κάτι άλλο. Χέστο. Α, επειδή περισσεύει το πέρα μου. Εντάξει, στην υγειά σου. Σπούδασα και κάποια στιγμή, χωρίς να το ξέρει ο πατέρας μου, έκανα πρόβες σε κάποιο μαγαζί και βγήκα στο τραγούδι. Και το χαρακτηριστικό είναι ότι την ώρα που έκανα πρόβα, μπήκε μέσα στο μαγαζί και άκουσε κάποια φωνή που του μοιάζει, ας πούμε. Και σοβαρά στον άνθρωπο, έτσι έγινε. Ναι, και από εκεί ξεκίνησα, ας πούμε, έτσι, μόνος μου, χωρίς καν να το ξέρει, δηλαδή. Παραπονό μου, παραπονό μου, στο πρόσωπο μου μια χαρακιά. Ένα σου λέω παραπονό μου, μην ξαναφύγεις πια. Χρώματα αλλάζει το πρόσωπό μου, παραπονό μου σαν μου γελάς. Κάνω το κόσμο από εμπρός μου όταν δεν μ' αγαπάς. Παραπονό μου, παραπονό μου, κρίνω και ροδό μου. Δώρο σου κάνω τον εαυτό μου, έχεις τον λόγο μου. Να μη σε χάσω παραπονό μου, τρέμα από το φόβο μου. Εσύ Στράτο δεν ήθελες να γίνει. Ναι, είναι γεγονός ότι δεν ήθελα. Για το λόγο ακριβώς που είπε ο Άγγελος. Ο δρόμος της καλλιτεχνίας είναι πάρα πολύ δύσκολος. Και εσύ συνάδελφος είσαι, εσύ πάρα πολύ, πλάδο, βέβαια, πάρα αλλά πρέπει να το ξέρεις αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολος. Και ο Άγγελος είχε την ευχαίρεια να κάνει κάτι άλλο στη ζωή του, ας πούμε. Βέβαια, εγώ δεν ήξερα τα προσόντα του για να κατασταλάξω κάτι. Και κάποια εποχή ξαφνικά μου είπαν ότι ο γιος του τραγουδάει σε κάποιο μαγαζί, ξέρω εγώ, στο Σωμού. Και πήρα και τον άκουσα ένα βράδυ. Και από τότε του άρεσε και ξεκίνησε. Είχα μεγάλη αντίδραση δηλαδή. Ναι. Όταν τον πρώτο είδες, τον πρώτο άκουσες στο Σωμού, ποια ήταν η πρώτη σου αντίδραση, τη θυμάσαι? Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά γέλασα κάποια στιγμή με τους φίλους μου. Και λέω, δεν είναι άσχημος, καλός είναι λέω, γιατί για πρώτη φορά δεν είχα πει. Εγώ θυμάμαι ότι δεν είπε σε κάποιους φίλους εκεί, μην του πείτε ότι είμαι εδώ, για να μην πάθει τράκα, ας πούμε. Του φύγει κανένα μικρόφωνο, ξέρω εγώ. Εσύ δεν το ξέρεις. Και δεν το ξέρα, ήταν μέσα στο μαγαζί. Ναι, ακόμα και τώρα, ακόμα αποφεύγω, ας πούμε, ξέρω εγώ, να πηγαίνω στο μαγαζί που τραγουδάει ο Άγγελος. Για τον λόγο αυτό, ας πούμε. Μπορεί να το κάνω κακό στη δουλειά του εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή. Δεν το έχει συνηθίσει ακόμα, Άγγελε. Ναι, γιατί εντάξει. Όταν βλέπει κάποιο μεγάλο καλλιτέχνη. Είναι καλό αυτό που αισθάνεται, βέβαια. Είναι σίγουρα. Είναι δείγμα, δείγμα αξίας. Όχι γιατί, επειδή είναι πατέρας μου, αλλά όταν βλέπεις κάποιον καλλιτέχνη ο οποίος έχει φτάσει κάπου και είναι μεγάλος και για προσόντα μεγάλα, νομίζω ότι παθαίνεις κάποιο τράκι. Στη δικιά μας, στο δικό μας το χώρο, στο θέατρο, υπάρχει ένα γεγονός, σαν ανέκδοτο το λέμε,
είπε κάποια νεαρά στη Μαρίκα την Κωτοπούλη πριν από μια πρεμιέρα που είχε πάρα πολύ τρακ πάντα η Μαρίκα, η συγχωρεμένη. Της είπε, καλή, πώς κάνετε έτσι, κυρία Κωτοπούλη, εγώ δεν έχω καθόλου τρακ. Και της λέει, δεν πειράζει, κοριτσάκι μου, θα έρθει αργότερα μαζί με το ταλέντο. Λοιπόν, το ότι έχεις τρακ είναι πολύ καλό δείγμα. Εσύ, Στράτο, δεν ξεκίνησες. Ξεκίνησες εντελώς αντίθετα, τυχαία. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι ξεκίνησα τυχαία. Το αγαπούσα το τραγούδι πάρα πολύ από πολύ μικρό παιδί. Δηλαδή, παιδί 11-12 χρονών, ας πούμε, που στην ηλικία μου μπορεί να παίζανε κάποιο κρυφτό, εγώ πήγαινα στη γειτονιά μου, στις ταβέρνες απ' έξω και άκουγα λαϊκό τραγούδι. Χτες το βράδυ στην ταβέρνα ήμουν σκεπτικός, καθισμένος στη γωνιά μου μελαγχολικός. Γέμιζα το ποτηράκι και το έπινα και σκεπτόμουν πως ήμουν και πως έγινα. Ζούσα μια ξένια στη ζωή πριν σε γνωρίσω. Πρωτού μ' ανάψεις τη φωτιά με στην καρδιά, με στην ταβέρνα τώρα βρίσκομαι για σένα. Πίνω μα η σκέψη μου σε σένα τριγυρνά. Σιγά σιγά που μεγάλωνα, βέβαια, και οι γονείς οι δικοί μου, η μητέρα μου, ξέρω εγώ, είχαν αντίδραση, δεν θέλανε να κάνω αυτή τη δουλειά. Και παλιότερα είχε άλλο αντίκτυπο αυτή η δουλειά. Ακόμα πιο δύσκολο. Τα μπουζούκια που λέγανε και ξενύχτη και αυτά, ξέρω εγώ. Τώρα, βέβαια, έχει εξελιχθεί πάρα πολύ η δουλειά αυτή. Λοιπόν, και δεν με αφήνανε. Αλλά κάποια στιγμή, όταν πήγα στρατιώτης και γύρισα, να πούμε, δεν μπορούσαν να με κάνουν κουμάντο πια. Αποφάσισα, ήρθα στην Αθήνα και τραβήχτηκα. Ποιο ήταν το πρώτο μεγάλο σου σουξέ? Έχω πει το πρώτο μου τραγούδι στην Κολούμπια. Δεν είμαι ένοχος. Ένα τραγούδι το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο σουξέ. Μάλιστα την εποχή εκείνη είχαν σκοτώσει τον Τζέσμαν, αν θυμόσαστε. Μάλιστα. Στην Αμερική. Μάλιστα. Και ο κόσμος το πήγε εκεί πάνω, ας πούμε. Mm-hmm. Και πήγανε και ζητάγανε το τραγούδι, ξέρω εγώ, το Τζέσμαν το τραγούδι. Εγώ βέβαια δεν ξέρω αν το βγάλαμε και την εποχή, αν ο συνθέτης δηλαδή το έβγαλε με το σκοπό αυτόν. Εγώ σαν αρχάριος ούτε και ρώτησα και σωστά, δεν ήξερα ούτε καν, ας πούμε. Ο κόσμος όμως πήγε, το ψώνιζε το τραγούδι σαν το Τσέσμαν ιστορία. Και έγινε το πάρα πολύ μεγάλο σου ξέρω. Εσύ, Άγγελε, δεν έχεις πολλά χρόνια. Όχι, εγώ βγήκα το 81. Ναι. 80-81. Είναι φρέσκος ακόμα. Πέντε χρόνια. Είναι φρέσκος. Ζημάρι που λες. Νομίζω στα πέντε χρόνια αυτά... Ποιο είναι το πιο επιτυχημένο σου? Είναι Λίδα, γι' αυτό τα καπάω. Έχω κάνει τρεις δίσκους, προσωπικούς δηλαδή. Και δύο συλλογικούς. Φίλα μ' απόψε, σαν να είναι η πρώτη φορά. Φίλα μ' απόψε, σαν να είναι η τελευταία. Φίλα μ' απόψε, δώσ' μου μια στάλα χαρά. Φίλα μ' αγάπη μου, φίλα με. Άσε με να αγγίξω πάλι το κορμί σου, για να θυμάμαι το σχήμα σου. Μίλα μου να ακούσω λίγο τη φωνή σου, για να θυμάμαι τον ήχο σου. Φοβάμαι, φοβάμαι τη νύχτα, φοβάμαι μην έρθει η αυγή. Φοβάμαι μαζί με τη νύχτα, αγάπη μου θα φύγεις κι εσύ. Φοβάμαι, φοβάμαι τη νύχτα, φοβάμαι μην έρθει η αυγή.
μαζί με τη νύχτα, αγάπη μου θα φύγεις κι εσύ. Νομίζεις ότι βοήθησε την καριέρα σου το γεγονός ότι ήταν ο Στράτος πατέρας σου? Κοίταξε, όχι αν βοήθησε ο Στράτος, δεν έχουν σημασία αυτά. Βοήθησε, το όνομα βοήθησε. Αλλά ήδη ότι ένα, βοήθησε, είναι ένα ήδη γνωστό όνομα, βέβαια. Έτσι δεν ήταν. Ήταν δίκοπο μαχαίρι, ας πούμε. Από εκεί και ύστερα πολύ μεγάλο, πολύ μεγάλο βάρος στις πλάτες του, σίγουρα. Στην αρχή έπαιξε ρόλο το όνομα, το ότι είναι ας πούμε το Στράτο ο γιος. Από εκεί και πέρα ήταν δίκοπο μαχαίρι. Θα τη βρει, δεν θα τη βρει, θα αρέσει στον κόσμο. Αλλά μέχρι στιγμής φαίνεται ότι αρέσει. Αρέσει. Και αυτό σαν χαρακτήρας και σαν τραγουδιστής. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό από εδώ και μπρος θα το δείξει η πορεία πλέον. Ο Μίμης ο Πλέσσας Στράτο συνηθίζει να λέει, τον έχω ακούσει πολλές φορές για σένα, ότι είσαι ο τελευταίος μεγάλος αυθεντικός λαϊκός τραγουδιστής. Αυτό τι να σημαίνει άραγε? Ότι έτυχε να μην βγει κάποιος άλλος αυθεντικός λαϊκός τραγουδιστής, ή ότι το λαϊκό το τραγούδι περνάει κάποια κάμψη αυτή τη στιγμή και βρίσκεται λίγο πιο πάνω το ελαφρολαϊκό? Όχι. Ποτέ το λαϊκό το τραγούδι δεν ήταν δεύτερο. Πάντα πρώτο, ας πούμε. Όχι γιατί είμαι ο λαϊκός τραγουδιστής και θέλω να υποστηρίξω το λαϊκό τραγούδι, αλλά ακόμα και την εποχή που το πολεμάγανε το λαϊκό τραγούδι και οι ίδιες εταιρείες το πολεμάγανε, κάποια περαστικά, ας πούμε έτσι, εποχές περαστικές να πούμε, το πολέμησαν το λαϊκό το τραγούδι. Η αλήθεια είναι αυτό. Αλλά δεν μπόρεσαν να το. Δηλαδή να το σβήσουμε τελείως. Διότι το λαϊκό τραγούδι έχει τέτοιες βάσεις, τέτοια θεμέλια, ας πούμε, που δεν γκρεμίζεται με τίποτα. Το ελαφρολαϊκό τραγούδι μου λέει ότι είναι ένα είδος εφήμερο, περαστικό. Το λες, περνάει, θα βγει κάποιο άλλο. Ενώ ας πούμε το λαϊκό τραγούδι, και αν ψάξουμε δηλαδή, ότι πολλά τραγούδια που έχουν μείνει ιστορικά είναι λαϊκά. Υπάρχει αντιζηλία μεταξύ σας? Α, προς Θεού. Προς Θεού. Αυτό είναι... Δεν μπορεί να το χωρέσει ο νους μου, δηλαδή. Και δεν φαντάζομαι να πούμε και ο κόσμος, το κοινό, ας πούμε, να τολμήσει να πει κάτι τέτοιο, ας πούμε. Όχι, όχι, δεν λέγεται. Όχι, πολλές φορές μπορεί να κάνω κάποιες ερωτήσεις που φαίνονται να έχουν μια αυτονόητη απάντηση, αλλά... Ζητούσα έτσι αυτή την κρυμάτσα σου. Πώς θα απαντήσεις? Μέσα στο πολύ το ευρύ το κοινό, ας πούμε, υπάρχουν και ορισμένοι κακουήθηδες. Ορισμένοι, ας πούμε, που όλο την ψάχνουν να δουν, να ψάξουν τον καλλιτέχνη. Τι καπνοφουμάρι, πώς είναι, ξέρω εγώ. Και σου λέει, δεν έχουν παρτίδες ο μπαμπάς με το γιο. Εμένα με ρωτάνε, μιλάς με τον πατέρα σου. Είναι αφύσικο αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω να υπάρχει ένας πατέρας ο οποίος να μην θέλει το καλό του παιδιού του.
Έτσι νομίζω εγώ. Έτσι νομίζω και εγώ. Έτσι εγώ να είμαι τρόπο τώρα δηλαδή να θυσιάσω τη δική μου την καριέρα και να αφήσω τον Άγγελο μόνο του. 9. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου. Φωτιά που με έχει κάψει. Για τα φτωχά τα νιάτα μου κανένας δεν θα κλάψει. Πικρό στην πλώρη μου και τα πανιά σκισμένα ούτε αδερφός αγόρι μου δεν νοιάστηκε για σένα. Σαν χελιδόνι φεύγει απ' τα χείλη μου. Χαίρομαι και τους δυο και όχι μονάχα αυτό, αλλά φέραν και κάποια άλλα παιδιά με τα οποία μας δένουν αμέτρητες προσπάθειες, καρδιοχτύπια, ταινίες, θέατρα. Και τώρα τελευταία και προσωπικές επιτυχίες, μιλάω για το Θανάση τον Πολυκανδριώτη, που εκτός από ότι ήταν πολύτιμος συμπαραστάτης και βοηθός μας σε αμέτρητες ηχοληψίες, τώρα τελευταία και με το Στράτο και με τον Άγγελο κάνει πια και προσωπικές επιτυχίες στο Πεντάγωνο. Και καταλαβαίνεις ότι εμείς χαιρόμαστε, γιατί αυτή η συνέχεια είναι εκείνη που ενδεχομένως θα δικαιώσει και τα παλιά καλά και τα καινούργια καλύτερα. Πάντως εμείς να ρίξουμε ένα Θεσσαλονικιό έτσι για να φύγουμε ευχαριστημένοι. Άιντε κάντε όλοι στην πάντα να βγει να χορέψει ο Σαλονίκιος. Άιντε κάντε του πλεζάντα τη βραδιά να κλέψει ο Σαλονίκιος. Οι μπαγραμμάδες να αρχίσουν ψηφτετέλια να ανάψουνε τα τέλεια ολοταγός και τα μπουζούκια να κάψουν το πατάρι, χορεύει και γουστάρει ο Σαλονίκιος. Άιντε κάντε όλοι στην πάντα, γέμισε την πίστα ο Σαλονίκιος. Πούμε άλλη μια φορά, γιατί πήγα να βάλω τον Άγγελο να τραγουδήσει για να κάνουμε όλοι μαζί φινάλε και δεν είχε το μικρόφωνο στο χέρι. Όχι, πειράζει. Εντάξει. Κοίταξε τι ωραία την ώρα που εμείς θα τραγουδήσουμε. Δεν το ξέρω κιόλας το τραγούδι. Πάμε εισαγωγή. Νομίζω ότι θα τον μαλώσω. Λέει δεν το ξέρω τραγούδι. Εδώ δεν έβαλα εγώ γυαλί για να το παίξω. Όχι, επειδή είναι καινούριο και δεν το έχω.
Να ξέρεις αυτό το καινούριο πόσο ήδη γνωστό και αγαπητό είναι. Γλέντι όμορφο και φίνο, φούντωσε κι απόψε το Σαλονίκιος. Άιντε στην υγειά του πίνω, να είναι πάντα ωραίος ο Σαλονίκιος. Οι παγλαμάδες να αρχίσουν τσιφτετέλια, να ανάψουμε τα τέλεια ολοταγός. Και τα μπουζούκια να κάψουν το πατάρι, χορεύει και γουστάρει ο Σαλονίκιος. Άιντε καντόλι στην πάντα, γέμισε την πίστα ο Σαλονίκιος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, έτσι μου θυμήσατε όμορφες παλιές στιγμές και από ό,τι βλέπω πάρα πολύ και το μέλλον είναι ακόμα λαμπρότερο. Θέλω να το πιστέψεις αυτό που θα σου πω, δηλαδή πάντα όταν με προσκαλείς κάπου για οτιδήποτε, ας πούμε. Το έχεις αποδείξει, αγόρι μου, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έρχομαι με μεγάλη προθυμία, γιατί ειλικρινά είσαι ένας άνθρωπος από τους λίγους που έχω ξεχωρίσει στην καριέρα μου. Μην τα ακούει αυτά η εκπομπή, θα με διώξουν. Δεν ξέρω τι θα κάνει η εκπομπή, εγώ ξέρω τι νιώθω εγώ. Να είστε καλά, να καμαρώνεις το γιο σου. Από εγγόνια πώς πάμε? Δύο από τον Άγγελο, δύο από την κόρη. Να ζήσετε, αγόρι μου, να ζήσετε. Να θέξει και η εκπομπή, να έρθουν να τραγουδήσουν και αυτά. Εντάξει. Γεια χαρά, παιδιά. Γεια σου, αγόρι.